Φιλάκι στο λαγό. Φιλάκι. Είδες που έτρεχε πίσω από τα σκυλιά χωρίς να ξέρει το λαγό. Του πες ότι πετάχτηκαν τόσοι. Αφήνω να δει και το άλλο το σκυλί. Πού τώρα ξεκινάει το σκυλί. Τώρα ξεκινάει το σκυλί. Και έχω το άλλο δίπλα έτσι ώστε να πάρει ενεργό ρόλο η δική σου. Να μην πάψει να είναι πατερίτσα των σκυλιών. Δεν βάζω τυχαία κινήσεις. Βάζω υποδέστερο σκυλί τεχνικά, έξω γαλώνει. Κοίτα εδώ, 5 λαγί. 5 λαγί. Πού το κούκλα μου. Κοίτα. Θέλει να πάει και στους 5. Έτσι τεστάρω και την οξύνια της σκύλας. Αυτό είναι. Το γιατρό εδώ συρρυκνώνει. Έξω βέβαια δεν πάει γαζί. Έχει αφομοιώσει όλα. Αυτό είναι. Τέλεια, τέλεια. 5 λαγί. 2, 3 και 2, 5. Έχεις τα μπάρει και τους 5, κοίτα. Τώρα μαθαίνει Ανδρέα το σκυλί. Δεν ξέρεις το σκυλί σου. Πού το ρε. Πού το ρε. Και το γάβγισμα του Μπίγκλης το βοηθάει να κλάψει τώρα. Πού το κούκλα. Πού το ρε. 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 Και η κλούβα εδώ βοηθάει έτσι. Έβγαλε 2 φωνούλες. Προχωράμε. Κοίτα πως δουλεύει το τώρα εδώ. Πού το ρε. Συνεχίζω να το πιέζω το με τη φωνή. Την ψηλή. Σε ψηλή συχνότητα φωνή. Πού το ρε. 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 Να το. Να το. Θα το φρενάρω. Να τσιτώσει οξύνια. Να κάνει κύκλο. Έτσι, να κόψει το φάνη αυτό. Κοίτα. Τι έχεις να πεις. Κοίτα το. Είναι μηχανή, δεν είναι. Δεν το πιάνει ούτε κάμερα. Δεν το πιάνει ούτε κάμερα. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Κοίτα, κοίτα. Λέει τώρα ή δεν λέει. Κοίτα το. Μόνο ο μάγος τα κάνει αυτά. Πάμε, κάθε σκυλί είναι και ένα αμάξι. Άλλο έχει ροπές χαμηλά. Άλλο με τουρμπίνα. Άλλο 4x4. Άλλο με αυτόματο σασμάν. Το βλέπεις πως έκλεψε τώρα. Καθένα θέλει την τεχνική του. Ανδρέα. Το βλέπεις πως κλαίει τώρα. Κλαίει τώρα ή δεν κλαίει. Πόσο την πουλάς τώρα. Εκεί που θέλεις να τη χαρίσεις. Πόσο την πουλάς. Κοίτα, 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 κοίτα. Χωρίς να φαλτσάρει. Το πήγα επίτηδες από εκεί. Δεν το πιάνει ούτε κάμερα σε φιλεξία. Χτυπά όλα τα γιατάκια. Όλα τα γιατάκια. Τονίζω ότι κάθε σκυλί θέλει τα δικά του. Αλλού να τα φρενάρω, αλλού να τα φαλτσάρω, αλλού να τα κόψω.
να πάρουν σωστά τα γιατάκια, είτε με αέρα από μακριά είτε με ντορό. Είναι μια περίπλοκη διαδικασία. Το σκυλί δεν αφήνει γιατάκι για γιατάκι άψαχτο. Το αφήνω επίτηδες εδώ. Δεν θέλω να του δείξω λαγό, να ψάξει για να βρει. Όχι να πάρει με το μάτι και να τρέχει. Η σκύλα έκλειψε και ντόρο. Βάζω και τη σκύλα στο πυκνό. Που το κούκλα μου. Δεν μπαίνει στο πυκνό. Πώς θα σηκώσουν τα σκυλιά τους λαγούς. Οι καταγκρυφών που έχουν μανία με το πυκνό πρέπει να τους την αναπτύξουμε και να την εξελίξουμε. Είναι το συγκριτικό τους πλεονέκτημα. Σε συνδυασμό με τη μουσκφή πονηριά που διαθέτουν. Εκεί είναι της. Έσωσα το λαγό. Αφιερωμένο σε σένα. Εδώ έκανε την τρίπλα. Κοίτα πως τον πάει κατά γράμμα, κοίτα εδώ. Αυτό, Ηλία, ήταν αφιερωμένο σε σένα. Από μια σκύλα που σου είχα δείξει. 15 μήνων. Κούκλα μου. Αντρέα, φυλάκι στο λαγό. Φυλάκι στο λαγό. Φυλάκι.